Γεια σας παιδιά, σε ένα ακόμη βίντεο μου. Σήμερα θα βάλω καινούριο πλήκτρο. Είναι μια εφαρμογή για που βάζεις πλήκτρο, wallpapers, οθόνη για το κινητό σου, γράμματα, ήχοι και ήχους. Α, αυτά είναι ωραία. Και σήμερα λοιπόν έκανα αυτό το βίντεο. Απλά αυτό για να βάλω καινούριο πλήκτρο. Να βάλουμε ένα ωραίο. Πάμε από την... Τι είναι αυτό καλέ, δεν έβαλα τίποτα τέτοιο. Ναι, τέλος πάντων. Λοιπόν, πάμε να ψάξουμε. Έχει Super Them, Love. Εγώ θέλω Cutie. Δείτε λίγο το γατάκι. Τέλος πάντων. Να δούμε. Να μας αρέσουν όμως. Έχει τόσο πολλά που δεν ξέρεις τι να διαλέξεις. Όχι αυτό. Και τι όμως. Όχι και καρπούζι. Δεν θέλω εκεί να πάω. Πάμε λίγο εδώ. Στα aesthetic. Ναι. Εμένα γιατί δεν μου άρεσε όμως τίποτα τώρα. Όταν έρθει το Χριστούγεννα θα βάλω αυτό. Αυτό εδώ. Να βάλω aesthetic και cute. Εγώ σκέφτομαι να βάλω... Είμαι ανάμεσα στα aesthetic και στα cute. Ας κοιτάξουμε πρώτα λίγο τα aesthetic και μετά κοιτάμε ξανά και τα cute. Δεν θέλω εκεί να πάω. Ωραίο και αυτό είναι. Πάντως το Neon Love λέγεται η εφαρμογή και είναι πολύ ωραία. Έχει πολύ ωραία πλήκτρα γενικά. Όχι παιδιά, δείτε λίγο τι ωραίο πλήκτρο. Δεν θα το βάλω όμως. Δεν θα βάλω κανένα τέτοιο. Και επίσης από αυτά που είδατε όλα, ενώ όπως σας έδειξα, πείτε ποιο σας άρεσε πιο πολύ. Γράψτε σε κάτω στα σχόλια. Κοίταξε, θα βάλω αυτό. Πού είναι αυτό? Βασικά όχι, άστο. Πάμε στα cute ξανά. Για άλλη μια φορά. Δεν θέλω εκεί. Πού να πάω τώρα? Αν δεν πάμε πάλι στα aesthetic. Κάτι με ψιλοάρεσε πιο πολύ. Νομίζω είμαι στα aesthetic. Πού να πάω τώρα? Λοιπόν, σκέφτομαι να βάλω
ψηλό άρεσε, θα το δοκιμάσω όμως. Ή μήπως κάνω βλακεία. Βλακεία κάνω. Μ' αρέσει αυτό με τις σταγόνες να το βάλω, λέτε. Θα το βάλω, παιδιά, ωραίο φαίνεται. Τώρα περιμένουμε να φορτώσει. Πατάτε Apple. Αυτό που λέει. Και δείτε λίγο. Έχω βάλει και ήχο εγώ, γι' αυτό κάνει έτσι. Και τι έκανα. Ξαναμπαίνουμε. Και αν το πατάς για πολύ ώρα έτσι. Δηλαδή το πληκτρολογιό μου τώρα είναι έτσι. Ας γράψω love. I love you. I leave you έγραψα. Τέλος πάντων. Τέλος πάντων. Πάμε να σας δείξω τώρα πως βάζετε και ήχο. Αυτά είναι wallpapers, οθόνη για το κινητό σας. Αυτά είναι τα γράμματα που θες να έχεις, όλα αυτά. Όλα αυτά που βλέπετε. Μετά είναι το them, οι φατσούλες, δεν ξέρω τι. Τώρα δεν ψιλοκατάλαβα τι είναι αυτά, τέλος πάντων. Πατάτε sound. Και εδώ έχει τέτοια αυτά που ακούγεται όταν πατάς τα κουμπιά και το πλήκτρο, τέλος πάντων, ακούγεται ο ήχος. Δηλαδή εγώ για παράδειγμα έχω βάλει αυτό. Βλέπετε. Πώς σας το κάνω. Να, ακούστε τον. Έτσι είναι. Έχει ωραίους ήχους. Αυτή είναι η ήχη πάντως. Δείχνει κάτι σχεδιάκια. Αυτά είναι τα... Πώς είναι, νομίζω είναι... Αυτά είναι αυτοκόλλητα. Στίκερ. Λέτε να βάλω κανένα αυτοκόλλητο. Πάντως. Ποιο να βάλω. Πιο κάτω. Κάτι καλύτερο δεν έχει. Μπάρμπι. Κάτι ωραίο, κάτι... Τα Χριστούγεννα χιονάνθρωπο ή αυτό το πιγκουινάκι. Αυτό είναι ωραία. Τι κάνω, γιατί πάτησα αυτό. Δεν θέλω. Αυτό θέλω. Τώρα περιμένεις πάλι να φορτώσει.
Είναι όπως το πλήκτρο. Πάντως είναι πολύ ωραία εφαρμογή. Για να δούμε. Πού είναι η διαφορά, δεν κατάλαβα. Ένα λεπτό λίγο. Κάτι σαν... Τι είναι αυτά? Ναι. Δεν κατάλαβα τι έκανα. Αυτά είναι τα wallpapers. Καλούτσικα έχει, εντάξει. Έχει και τέτοια που κατεβαίνουν. Να, δηλαδή αυτά τα γατάκια που βλέπετε. Αυτό εδώ, το πράγμα, το ροζ με τα γατάκια. Τα γατάκια τα μικρά τα κάτω κουνιούνται, να το. Δηλαδή, εγώ το γυρίζω και δείτε. Πέφτουν κάτω. Πάνω, κάτω. Πάνω, κάτω. Πάντως, εγώ ξέρω ότι αυτό χαραμάει μπαταρία πάντως. Αλλά δεν πολύ το πιστεύω, αλλά δεν ξέρω. Αλλά είναι ωραίο. Είναι και γλυκούλια. Τέλος πάντων. Αυτό ήταν λοιπόν, παιδιά, το σημερινό μας βίντεο. Γράψτε στα σχόλια ποιο ήταν το αγαπημένο σας wallpaper και το αγαπημένο σας πλήκτρο. Γεια!